Σου έρχομαι λοιπόν σήμερα και σου ξεκινάω τη μέρα με ένα φόρεμα το οποίο, φίλοι μου το ζητάς από πέρυσι, μου το στέλνεις φωτογραφίες για κάποιο λόγο. Έχετε κάτι τέτοιο, έχετε αυτό, έχετε εκείνο. Λοιπόν, σας το έφερα φέτος και το έχω λατρέψει, μπορώ να πω. Θέλω να σας πω ότι ήδη είναι από τα best seller μας. Είναι σοκαριστικό, είναι συγκλονιστικό, έχει όλα τα χρώματα του καλοκαιριού μαζεμένα, σκέψου το λόγο και με μαύρισμα, θεϊκό. Δεν έχεις ξαναβάλει κάτι τέτοιο, δεν έχεις ξαναδεί κάτι τέτοιο, έχει τέλεια κίνηση, είναι αρχοντικό, έχει την κίτρινη τη βάση και από πάνω αυτό το υπέροχο το φλωράλι, το τούλι, τρελαίνομαι. Βλέπεις ότι διαθέτει εδώ την μπουτονιέρα η οποία είναι σταθερή και δεν βγαίνει με το feather item, τα χρώματα είναι μαγικά. Μαγικά, νομίζω ότι θα κλέψεις εντυπώσεις όπου και να πας, σε όποιο γάμο και να το βάλεις. Θέλω να δεις μανίκι που έχει όγκο το τούλι του και κάθεται φανταστικά και φυσικά εδώ δες λεπτομέρεια.